Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και μπροστά μου έχω ένα νέο feature phone από την NSP, το οποίο μας ήρθε από την Voltetel που τα προμηθεύει στην ελληνική αγορά. Έχουμε δει και άλλα μοντέλα της NSP, είναι feature phones πολύ οικονομικά, με χαρακτηριστικά που ουσιαστικά απευθύνονται σε χρήστες μικρής ή μεγάλης ηλικίας. Για παράδειγμα, μπορείτε να το δώσετε στο παιδί σας ώστε να μπορεί να κάνει βασικά πράγματα, να πάρει ένα τηλέφωνο, να στείλει ένα μήνυμα, γενικά να μπορείτε να επικοινωνείτε μαζί του, ή να το δώσετε σε έναν ηλικιωμένο που επίσης θέλει μεγάλα κουμπιά, ευανάγνωστα, μια οθόνη να βλέπει καθαρά, το SOS button σε περίπτωση ανάγκης να το πατήσει, να ειδοποιήσει κάποιο συγγενικό πρόσωπο ότι κάτι δεν πάει καλά. Το 2300 λοιπόν είναι ένα από αυτά τα feature phones, αλλά έχει clamshell σχεδιασμό, είναι με πορτάκι. Πάμε να το δούμε. Το έχουμε εδώ στα χέρια μας σε χρυσό χρώμα. Βλέπετε εδώ την κατασκευή του. Πάμε να δούμε τι έχει μέσα το κουτί και θα περάσουμε σε λίγο να δούμε και τις λειτουργίες του. Έχουμε λοιπόν βιβλιαράκια στα ελληνικά με οδηγίες χρήσης και στα αγγλικά, ώστε να είναι ξεκάθαρο το πώς λειτουργεί, και έχουμε μπαταρία που είναι αποσπόμενη, την έχουμε τοποθετήσει μέσα. Έχουμε φορτιστή, τον οποίο βλέπετε εδώ, με micro USB βίσμα, ο οποίος μπορεί να τοποθετηθεί στην ειδική βάση φόρτισης. Μπορείτε λοιπόν να φορτίσετε με αυτήν το κινητό ή να το έχετε και στηριγμένο πάνω σε μια επίπεδη επιφάνεια, σε ένα τραπέζι στο σπίτι. Εδώ λοιπόν τοποθετούμε το φορτιστή και τα υπόλοιπα συμβαίνουν μέσα από τα δύο πινάκια της συσκευής. Τοποθετείτε λοιπόν εδώ και αυτή φορτίζει και την έχετε σε ένα σταθερό σημείο. Και έχουμε φυσικά και ακουστικά hands free, απλά με audio jack μαύρου χρώματος και με το λογότυπο της NSP, με κουμπάκι για να απαντάτε τις κλήσεις. Αυτά είναι τα παρελκόμενα του κουτιού του NSP 2300 και πάμε να δούμε τώρα την συσκευή καθ' αυτή. Στο πίσω μέρος βλέπουμε το γνωστό SOS button που διαθέτουν και άλλες συσκευές της NSP. Εδώ έχουμε το audio jack, τα πλήκτρα για την ένταση. Στο κάτω μέρος είναι η micro USB θύρα, μπορείτε λοιπόν να το φορτίσετε και χωρίς τη βάση αν θέλετε. Εδώ έχουμε και μία κάμερα με δικό της flash, ώστε να μπορείτε να τραβάτε και φωτογραφίες με το 2300 και βίντεο. Και απλά ανοίγουμε το πορτάκι, ανοίγει η οθόνη, κλείνουμε το πορτάκι, κλείνει η οθόνη και μπορούμε να διακόψουμε και την κλήση μας. Στο πίσω μέρος θα βρούμε την αφαιρούμενη μπαταρία και αν την αφαιρέσουμε θα δούμε και τις υποδοχές για τις κάρτες SIM. Δέχεται δύο full size SIM, αλλά δέχεται και micro SD, ώστε να επεκταθεί ο χώρος των 32 MB που έχει μέσα. Βέβαια είναι αρκετός για κάποια βασικά πράγματα, για τις επαφές σας κυρίως, αλλά μπορείτε να τοποθετήσετε και μέχρι 32 GB micro SD κάρτα. Εδώ είναι και η μπαταρία της συσκευής, η οποία έχει χωρητικότητα 1000 mAh. Προσφέρει μεγάλη αυτονομία. Επανατοποθετούμε λοιπόν το καπάκι και να ανοίξουμε την συσκευή και πάλι, η οποία έχει αρκετά μεγάλη οθόνη, έγχρωμη. Η οθόνη είναι 2,4 ιντσών TFT LCD, 240x320 pixels, και στο εσωτερικό του έχουμε μονοπύρινο επεξεργαστή μαζί με 32 MB RAM. Βασικά specs, τα οποία όμως κάνουν και με το παραπάνω τη δουλειά τους σε αυτή τη συσκευή. Μενού και... Φυσικά, πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό του NSP 2300, όπως και όλων των συσκευών της NSP, είναι ο πολύ χαμηλός δείκτης ακτινοβολίας SAR. Έχουμε λοιπόν τιμές που είναι πολύ κάτω από τα όρια για τις συσκευές της NSP. Έτσι και το 2300 είναι από τα κινητά που θα βρείτε στην αγορά με την μικρότερη δυνατή εκπομπή ακτινοβολίας, ενώ να σημειώσουμε ότι συνοδεύεται και από 24 μήνες εγγύηση από την Voltetel. Μενού και στα ελληνικά, όπως μπορείτε να δείτε, πολύ μεγάλα κουμπιά, εύκολο να τα πατήσετε, δύσκολο να κάνετε λάθος, και τα γράμματα είναι μεγάλα στην οθόνη, και έχουμε και κάποιες συντομεύσεις, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Το 0 γίνεται, έχουμε και
φωνητική, όχι υπαγόρευση, φωνητική αναγγελία μάλλον αυτού που πιέζεται, ώστε για χρήστες με προβλήματα όρασης να μπορούν να ακούσουν το κουμπί που πάτησαν. Μπορείτε να το απενεργοποιήσετε ή να το ενεργοποιήσετε αυτό. Βλέπετε, ενεργοποιήσαμε για παράδειγμα το φακό κρατώντας το 0 πατημένο και τον σβήνουμε και πάλι. Υπάρχουν και άλλες συντομεύσεις εδώ πέρα. Bluetooth 2.1, μπορείτε λοιπόν να συνδέσετε και ακουστικά Bluetooth. Πάμε να δούμε λίγο το μενού. Εδώ βλέπετε ότι μπορείτε να βάλετε κάποιες επαφές και με φωτογραφία μάλιστα. Εδώ είναι το μενού, έχουμε το τηλεφωνικό κατάλογο λοιπόν, έχουμε τα μηνύματα SMS, το ιστορικό κλείσεων, έχουμε μεγενθυντικό φακό, ο οποίος χρησιμοποιεί την κάμερα της συσκευής για να μπορέσει να οδεί ο χρήστης καλύτερα τι είναι κάτι, πάλι για χρήστες που έχουν προβλήματα όρασης. Έχουμε την κάμερα η οποία μπορεί να κάνει λήψη φωτογραφιών και βίντεο όπως είπαμε, πάρα πολύ απλά και εύκολα. Βασικές δυνατότητες, αλλά μπορεί να χρειαστεί κάποια στιγμή. Έχουμε εργαλεία, πάρα πολλές εφαρμογές, ημερολόγιο, αριθμομηχανή, ξυπνητήρι φυσικά, το φακό. Πολλές δυνατότητες όπως σε άλλα τα κινητά της NSP. Μπορεί να κάνει αναπαραγωγή μουσικής MP3, MP4. Εκτός από το ξυπνητήρι και τα αυτά που είδαμε ήδη, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και FM ραδιόφωνο. Πολυμέσα, ρυθμίσεις, μπορείτε να κάνετε διάφορα πραγματάκια εδώ πέρα. Μπορείτε να ορίσετε αριθμούς επίγουσας κλήσης, ώστε με πάτημα του πλήκτρου SOS μπορεί για παράδειγμα ένας άνθρωπος να έχει ένα ατύχημα, να πέσει μέσα στο σπίτι, να θέλει να ειδοποιήσει κάποιον και να μην μπορεί εκείνη την ώρα να ψάξει να βρει ποια είναι η επαφή ή να καλέσει ένα νούμερο. Απλά έχετε ορίσει εσείς από πριν ποια είναι η επαφή επίγουσας ανάγκης, SOS, και μόλις πατηθεί το κουμπί φεύγει SMS, παίρνει τηλέφωνο κατευθείαν την επαφή αυτή, ώστε να ειδοποιηθεί κάποιος άνθρωπος να τρέξει για βοήθεια. Έχουμε λοιπόν το μεγεθυντικό φακό, έχουμε διάφορες γλώσσες που υποστηρίζονται, αγγλικά, αγγλικά, γερμανικά, γαλλικά, ισπανικά, αραβικά, ρώσικα, βουλγάρικα και τουρκικά. Όλες αυτές οι γλώσσες υποστηρίζονται από το NSP 2300. Και έχουμε και ηχογράφηση σαν δυνατότητα. Μπορείτε να επιλέξετε εδώ τι συντόμευση θα βάλετε στα κουμπιά Mi 1 και Mi 2. Είναι ένα πολύ χρηστικό τηλέφωνο με κλάμψαλη σχεδιασμό, ώστε να μην πατιούνται τα πλήκτρα αν το βάλετε στην τσάντα ή στην τσέπη, που είναι ένα κοινό πρόβλημα πολλές φορές. Το ανοίγετε, το χρησιμοποιείτε, το κλείνετε, όλα καλά, δεν πρόκειται να πατηθεί κάτι. Εδώ βλέπετε το ακουστικό του και το τηλέφωνο αυτό της NSP, το 2300 θα το βρείτε σε πολλά καταστήματα της αγοράς με προτινόμενη τιμή λιανικής 39,99 ευρώ. Τα αξίζει όμως, καθώς σε λειτουργία προβλημάτιστα έχει ένα πολύ χρηστικό λειτουργικό με πολλές δυνατότητες και θα σας λύσει τα χέρια. Μπορείτε να το δώσετε σε όποιον χρήστη θέλετε για να πραγματοποιεί βασικές λειτουργίες που προσφέρει ένα κινητό τηλέφωνο. Αυτό είναι το NSP 2300. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο κινητής και τεχνολογίας.